Για να σε δω εσένα. Τι έχεις? Δεν μου φαίνεσαι καλά. Ματιαγμένο είσαι? Καλή, δεν πρόλαβα να το πω. Μα τι έχεις? Πάμε να σε ξεματιάξω τώρα. Έλα, Γεύρη μου, έλα. Τι μάτι είναι αυτό, παιδί μου. Πω μάτι. Αυτό ήταν. Στα όρη και στα βουνά. Στα όρη και στα βουνά. Στα όρη και στα βουνά.